Γεια σας, είμαι ο Φώτης και σήμερα παίζουμε Geometry Dash. Θα παίξουμε σήμερα μόνο map packs. Θα διαλέξω 3 map packs να παίξω και αυτά θα παίξω. UFO pack. Θα κάνω πολλές tries όμως. Να ξέρετε. UFO madness. Απόψε θα σκοτώσω. Έχω ξεχάσει πως είναι αυτό το bullshit. Κοίτα ρε. One, two tries. One more try. Please Fotis, be careful. Yeah. Pass it. Perfect. Jump. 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 Wow, what the fuck? Next. Η μελωδία. Η μελωδία γαμάει παρόλο που σκοτώνει. Ωραία παιδιά, ακούστε. Λέω στο επόμενο μου gameplay που θα είναι μάλλον το βράδυ. Θα πω όταν είναι το βιντεάκι που θα ανεβάσω μετά. Γιατί αυτό το βίντεο μάλλον θα το ανεβάσω. Λέω να παίξω Five Nights at Freddy's 4. Γράψτε μου στα comments αν είναι. Και όσοι βλέπετε για να κρύβω τα βιντεάκια μου. Γιατί υπάρχουν και κάποιοι που δεν το ξέρουν. Δηλαδή είχα κάνει ένα βιντεάκι πρόσφατα και έχω μόνο 2 προβολές. Νομίζω ότι είναι κάτι σαν αόρατο. Το νέο μου username και email που έχω φτιάξει δεν είναι και τόσο καλό. Μα καλά, σας μιλάω συνέχεια και δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Next pack. Power. Jumper. Καλώς. Άντε. Τι στο μπούτσο power είναι αυτό. Γαμώ. Πάει καλά. Μίνι. Χέστο. Poltergeist. Όχι. Theory of everything. Μ' αρέσει πολύ τα stage mix. Κάτσε να όμως με το sound. Αυτή τη φορά όμως θα το περάσω. Έλα, εύκολο είναι. Deep. Αυτό είναι. Άμα και πιο γρήγορα. Polargast. Dry it out. Εγώ λέω τι στάδια είναι. Καλό soundtrack. Γάμισου. Ωραία. Και τώρα θα παίξουμε λιγάκι το beginner pack. Έχω παίξει αυτό. Τι μαλακία μουσική. Στερομάτες. Three tries. Only 3. First try. Fuck. Ωραία παιδιά, ευχαριστώ που είδατε αυτό το gameplay. Μπορεί να ήταν μικρό και σύντομο, αλλά see you next!